Και εμείς να καλωσορίσουμε τώρα εδώ στο στούντιο έναν εξαιρετικό Μακεδόνα αθλητή, ο οποίος παρουσιάζεται μεν ως Χαλκιδικιώτης, γιατί διαμένει στη Χαλκιδική, αλλά προέρχεται από την Πέλα. Κύριε Χριστόφορε Μποζίνη, καλωσορίσατε. Γεια σας. Πρωταθλητής, ταεκβοντό, προπονητής και με μεγάλες διακρίσεις βέβαια σε όλη την καριέρα σας, οι οποίες συνεχίζονται. Πρόσφατα είχατε τους αγώνες στην Εστονία. Η καταγωγή όμως είναι από ένα χωριό της Πέλας, πολύ ιδιαίτερο, με ιδιαίτερο όνομα μάλλον θα έλεγα. Από την Ίδα Πέλας, ΙΔΑ. Ίδα γιατί είναι το ψευδόνυμο το λογοτεχνικό ψευδόνυμο του Ιωνα Δραγούνμη, ο οποίος φέρεται να έμεινε για 4 μήνες στο εκκλησάκι του Αγίου Μινά, εκεί στην περιοχή αυτή της Πέλας, και έτσι πήρε και το όνομά του το χωριό, έτσι. Έτσι ακριβώς είναι. Πόσα χρόνια έχετε που έχετε φύγει από την Πέλα? Από το 1992-1993, αρκετά χρόνια. Σαν χθες βασικά με φαίνεται πως έφυγα και πήγα για σπουδές. Σχεδόν 25 χρόνια. Ταεκβοντό λοιπόν, πρωταθλητής. Είχαμε πρόσφατα τους αγώνες στην Εστονία. 1 χρυσό και 2 χάλκινα. Έτσι δεν είναι? Μεγάλη επιτυχία. Σε ποια κατηγορία αγωνίζεστε? Τώρα εμείς δεν τα κατέχουμε και ιδιαίτερα βέβαια τις λεπτομέρειες του αθλήματος, αλλά μπορείτε να μας τις πείτε με απλά λόγια. Ναι. Έχει διάφορες κατηγορίες. Έχει power test, δηλαδή κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές για να σπάσει κάποια πλαστικά σανίδια, ας πούμε. Έχει την κλασική μονομαχία. Έχει κάποιες ειδικές τεχνικές. Γενικά έχει 4-5 υποαθλήματα θα έλεγα, και όλα αυτά τα αθλήματα είναι το ταεκβοντό, το ITF ταεκβοντό. Εσείς σε ποιες κατηγορίες αγωνίζεστε? Εγώ πάντα αγωνίζομαι σε όλες τις κατηγορίες. Προσπαθώ να κάνω προπόνηση σε όλα τα αθλήματα και από εκεί και πέρα ό,τι μπορέσω και κάνω. Πώς ξεκίνησε η πορεία σας στο άθλημα? Από πάντα μ' άρεσαν οι πολεμικές τέχνες και στο χώρο του αθλητισμού είμαι πάρα πολύ μικρός. Είχα κάποια ερεθίσματα στο χωριό μου με την τέχνη του ταεκβοντό, όπου ασχολήθηκα τελείως ερασιτεχνικά. Κυρίως όμως ασχολήθηκα σαν φοιτητής στην Άρτα με το δάσκαλό μου τον κύριο Χρήστο Λίκα και στην Αρδαία με το δάσκαλό μου τον Τζίπα Βασίλειο. Τι σπουδές έχετε κάνει? Είμαι απόφοιτος τεχνολόγος γεωπόνος. Και με την γεωπονία και με τη γη λοιπόν ασχολείστε. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν έχετε διαπρέψει στο άθλημα του ταεκβοντό. Έχετε μία λαμπρή πορεία και βέβαια τα τελευταία πόσα χρόνια είστε και προπονητής? Και προπονητής είμαι γύρω στα 15 χρόνια και προπονητής. Θα ήθελα να πω ότι η πορεία μου είναι μια καλή πορεία. Δεν θα ήθελα να βάλω για τον εαυτό μου προσωπικά εγώ κάποιες κορώνες ότι έχω πετύχει σπουδαία πράγματα. Είναι το στυλ μου. Ένας άνθρωπος που διατηρείται στην κορυφή του αθλήματος για τόσα χρόνια, νομίζω ότι δικαιούται να χαρακτηριστεί η καριέρα του ως λαμπρή. Εν πάση περιπτώσει, εσείς είστε μετριόφρον, δεν θέλετε να το αποδεχτείτε. Ωστόσο, ας πούμε, μπορείτε να θυμηθείτε πόσα μετάλλια έχετε λάβει σε όλη αυτή την πορεία, όλη αυτή την διαδρομή στο ταεκβοντό? Σίγουρα όχι. Να σας πω την αλήθεια, όχι, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Βέβαια, γιατί είναι πάρα πολλά. Δεν μπορώ. Είστε λοιπόν τα τελευταία 15 χρόνια προπονητής και τα τελευταία 8 χρόνια, ή κάνω λάθος, είστε προπονητής στο Σύλλογο Μακεδονική Φάλαγγα στα Νέα Μουδανιά, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαι τα τελευταία 11 χρόνια είμαι στην Μακεδονική Φάλαγγα Νέων Μουδανίων και τα τελευταία 2 χρόνια είμαι στους Μακεδόνιους Μαχητές Νέας Καλλικράτειας. Έχουμε 2 αδελφά σωματεία, μάλιστα. Τα οποία είμαι προπονητής και προσπαθούμε μέσα από αυτά τα σωματεία να βγάλουμε καινούριους αθλητές και καινούριους, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, καινούριους καλούς ανθρώπους. Το βασικότερο για μας. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σημείο που θα δούμε στην πορεία. Αφού μιλήσουμε λίγο για το άθλημα και το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται, καταρχήν
στην Κεντρική Μακεδονία, αλλά και γενικότερα, αν θέλετε, στην Ελλάδα. Το άθλημά μας βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι η Μακεδονία αυτή τη στιγμή είναι στο άθλημά μας το νούμερο 1. Ναι. Βεβαίως. Από όλη την Ελλάδα. Από όλη την Ελλάδα. Ξεχωρίζουμε. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολύ δυνατοί σύλλογοι και στην Αθήνα και στην Κρήτη και παντού. Αλλά νομίζω αυτή τη στιγμή ότι η Μακεδονία, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε πρώτοι. Όσον αφορά. Στα πανελλήνια πρωταθλήματα, δηλαδή, εκεί ουσιαστικά μπορεί να γίνει η σύγκριση. Ναι. Οι αθλητές της Κεντρικής Μακεδονίας είναι αυτοί που παίρνουν προφανώς τα περισσότερα μετάλλια, έτσι. Σαν ποσότητα, ναι. Δηλαδή, σαν αριθμό μεταλλίων, ναι. Βέβαια, έχουμε και πάρα πολύ καλούς αθλητές από όλη την Ελλάδα. Αλλά είναι οι περισσότεροι αθλητές. Γενικά το taekwondo στη Μακεδονία έχει πολύ καλή παράδοση. Πάρα πολύ καλή παράδοση. Πώς μπορεί να εξηγηθεί αυτό, με την έννοια ότι είναι ένα ασιατικό άθλημα, έτσι. Γενικότερα οι πολεμικές τέχνες, με εξαίρεση την ελληνορωμαϊκή πάλι, που είναι βέβαια ελληνικής καταγωγής. Πώς εξηγείται το γεγονός ότι αθλήματα από τόσο μακριά υιοθετούνται και αγαπιούνται από τον κόσμο της Ελλάδας και ειδικότερα της Κεντρικής Μακεδονίας? Ο Έλληνας είναι μαχητής, γι' αυτό το λόγο γίνεται. Και ας μην ξεχνάμε ότι από εδώ ξεκίνησαν οι πολεμικές τέχνες. Ακόμα και ο ίδιος ο ιδρυτής του Taekwondo, ο Τσόι Χονχί, ο στρατηγός Τσόι Χονχί, ήταν ένας τρομερά φιλέλληνας. Ναι. Τρομερά φιλέλληνας και ένα από τα δόγματα του Taekwondo που υπάρχουν έχει σαν παράδειγμα το Λεωνίδα με τους 300. Δηλαδή για μένα είναι πολύ φυσιολογικό ο Έλληνας να διαπρέπει στις πολεμικές τέχνες. Είναι συνεπώς δύο κουλτούρες που συνδέονται λόγω της μαχητικότητας και της αγωνιστικότητας που έχει ο Έλληνας και το άθλημα ουσιαστικά. Έτσι ακριβώς. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους συλλόγους, γνωρίζουμε πόσοι υπάρχουν, για παράδειγμα, στην Κεντρική Μακεδονία ή στη Χαλκιδική? Θα μιλήσω πανελληνίως, γιατί δεν γνωρίζω ακριβώς. Είναι γύρω σε 150, 160... Και πόσοι αθλητές? Οι αθλητές είναι, αν βάλουμε τους ενεργούς και αυτούς που είναι χιλιάδες οι αθλητές. Δεκάδες χιλιάδες, έτσι. Δεκάδες χιλιάδες, βέβαια. Δεκάδες χιλιάδες. Και αυτό εξηγεί και το γεγονός, κάνω και μία πάσα, αν θέλετε, ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα και στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα είναι τρίτη δύναμη στην Ευρώπη, αφήνοντας μεγάλες δυνάμεις εκτός τριάδας. Δηλαδή και σαν εθνική ομάδα στο Ταλίν. Ποια είναι πρώτη και δεύτερη? Αυτή τη στιγμή είναι Ρωσία, Ουκρανία και μετά είμαστε Ελλάδα. Αφήσαμε πίσω τη Βουλγαρία, αφήσαμε ας πούμε, Τσεχία, αφήσαμε πολύ δυνατές ομάδες. Οι οποίες ομάδες μάλιστα είναι και πολυπληθέστερες από εμάς. Ωστόσο εμείς, επειδή είμαστε μαχητές, όπως είπατε, μπορούμε και υπερβαίνουμε τον πληθυσμό και διακρινόμαστε ακόμη περισσότερο. Τρίτη δύναμη λοιπόν η Ελλάδα στο Taekwondo και λέγατε νωρίτερα, το λέγαμε και στην συνομιλία μας έξω, ότι δεν θέλετε να είστε απλοί προπονητές. Θέλετε να είστε δάσκαλοι. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Μποζίνη? Σημαίνει ότι ο σκοπός μας είναι να κάνουμε κυρίως να διαμορφώσουμε χαρακτήρες. Δηλαδή δεν είναι σε ένα παιδί να το μάθεις να χτυπάει μια γροθιά ή μια κλωσιά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθει το παιδί είναι σεβασμός, να σέβεται την οικογένεια, να σέβεται τους θεσμούς και από εκεί πέρα, αν αυτά συμβούνε, είναι πολύ εύκολο να δημιουργήσεις και ένα μαχητή. Αν πας να δημιουργήσεις μόνο μαχητή ή μόνο αθλητή, κατά την προσωπική μου άποψη έχεις αποτύχει. Πρέπει δηλαδή να είναι ένας συνδυασμός δουλειάς πνευματικής και δουλειάς προπονητικής. Μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε τα σωστά αποτελέσματα. Τουλάχιστον για μια πολεμική τέχνη. Ουσιαστικά δηλαδή ο αθλητής του Taekwondo οφείλει να καλλιεργήσει πρώτα απ' όλα το πνεύμα του και μετά το σώμα του. Δηλαδή καταρχήν να σέβεται τον αντίπαλό του ή και τον εαυτό του, αν θέλετε, πρώτα απ' όλα για να σεβαστεί και τον απέναντί του και στη συνέχεια να χρησιμοποιήσει τις τεχνικές του αθλήματος, έτσι. Τα λέτε τόσο σωστά που νομίζω ότι ασχολείστε με το Taekwondo χρόνια. Μήπως μας το κρύβετε? Όχι. Όχι, απλώς έχω αντιληφθεί λίγο πολύ και μέσα από την συνομιλία που είχαμε εκτός αέρα, ότι έτσι σκέφτεστε, έτσι λειτουργείτε και έτσι αυτό προσπαθείτε να διδάξετε στους μαθητές σας, στους αθλητές σας. Έτσι ακριβώς είναι. Τώρα, εσείς
χάρη στο άθλημά σας, έχετε βρεθεί και σε ένα συγκεκριμένο επαγγελματικό χώρο. Θέλετε να μας μιλήσετε γι' αυτό? Είμαι υπηρετός στις αγροτικές φυλακές Κασάνδρας. Είμαι εκεί γύρω στα από το 2001 είμαι. Σοφρονιστικός υπάλληλος. Εκεί πέρασα μέσα από το αγαπημένο μας άθλημα, μέσα από το Taekwondo, μέσα από κάποιες διακρίσεις. Το Υπουργείο τότε έπαιξε πολύ σωστά και είχε πάρει 350 πρωταθλητές από διάφορα μαχητικά αθλήματα και όχι μόνο, γενικά από τον αθλητισμό. Και νομίζω εκείνη η χρονιά με τα 350 άτομα αναβάθμισε και τις φυλακές στην Ελλάδα. Γιατί πήγανε παιδιά γενικά γυμνασμένα, αλλά και θα έλεγα με ήθος. Ήταν μια πάρα πολύ καλή κίνηση του Υπουργείου. Μήπως θα έπρεπε να επαναληφθεί τελικά? Αυτή τη στιγμή τρέχει μια προκήρυξη για σοφρονιστικούς υπαλλήλους σε όλη την Ελλάδα. Θα τα ακούσουμε σε λίγο και από τον συνάδελφο από τις Σέρρες. Αλλά αυτό που σκέφτομαι είναι, εάν δεν είναι στις φυλακές άνθρωποι των πολεμικών τεχνών με την έννοια της αντίληψης που αναφέραμε νωρίτερα, του ήθους καταρχήν, αλλά και στη συνέχεια της δυνατότητας αυτοάμυνας, ποιος μπορεί άλλος να τα απεξέλθει? Έχετε απόλυτο δίκιο. Εμένα προσωπικά με έχει χρειαστεί 2 φορές να προστατέψω τον εαυτό μου. Για μένα θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να μπει κάποιος στις φυλακές, να έχει μια πολεμική τέχνη. Έτσι δίνεται κίνητρο και στα παιδιά να ασχοληθούν για να έχουν αύριο μεθαύριο μια επαγγελματική αποκατάσταση, αλλά και για την ίδια ασφάλεια των υπαλλήλων, για τον ίδιο του εαυτό βασικά. Βέβαια. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε. Τώρα, είναι ένα δύσκολο από πλευράς οικονομικών άθλημα, δηλαδή αν δεν έχεις φροντίσει να έχεις κάποιο επάγγελμα. Εν πάση περιπτώσει, εσείς είπατε ότι με εκείνη τη συγκεκριμένη προκήρυξη γίνατε σοφρονιστικός υπάλληλος. Προφανώς όμως δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Μπορεί κάποιος να συνεχίσει να είναι επαγγελματίας εντός ή εκτός εισαγωγικών αθλητής του Taekwondo και να τα βγάζει πέρα, βιοποριστικά? Στην Ελλάδα του σήμερα είναι λίγο δύσκολο αυτό. Βέβαια, αν αγαπάς κάτι και δοθείς ολοκληρωτικά σε αυτό, για να μην αποτρέψω και κάποια παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν αποκλειστικά με το Taekwondo, η απάντησή μου είναι γίνεται, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Γίνεται όμως. Σας έχουν βοηθήσει κάποιοι συνάδελφοί σας? Δεν είναι, οι αστυνομικοί δεν είναι βέβαια ουσιαστικά κοντοσυνάδελφοι, όπως είναι κοντοσυνάδελφοι ακριβώς. Σας έχουν βοηθήσει και θέλετε να το πείτε αυτό? Με έχει βοηθήσει η Διεθνής Ένωση των Αστυνομικών, η τοπική δίκηση Χαλκιδικής, ο κύριος Δημήτριος Πάλης, ο οποίος συνεισφέρει στα πολιτιστικά και κοινωνικά δρόμενα. Η Διεθνής Ένωση των Αστυνομικών είναι το πολιτιστικό κομμάτι της αστυνομίας, το οποίο διασυνδέει την αστυνομία με την κοινωνία. Θα ήθελα και δημόσια να του πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί αν δεν ήταν ο κύριος Δημήτριος Πάλης και κάποιοι ιδιώτες, τους οποίους αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να λόγω, αν δεν ήταν ο κύριος Πάλης, δεν θα μπορούσα να πάω στο Ταλίν και θα χάραμε κάποια μετάλλια. Γιατί υπάρχουν έξοδα, αεροπορικά, διαμονές και μια σειρά από άλλα ζητήματα που πρέπει να διεκπεραιωθούν οικονομικά. Έτσι ακριβώς. Που χρειάζονται κάποια οικονομική στήριξη. Κύριε Μποζίνη, σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Μας κάνατε σοφότερους σε ό,τι αφορά το Taekwondo. Και βέβαια καλό είναι τα παιδιά να ασχολούνται με το συγκεκριμένο άθλημα, γιατί ακριβώς πρώτα απ' όλα προάγει την αγωγή και το ήθος τους, από ό,τι καταλάβαμε. Εγώ σας ευχαριστώ και όπως το λέω και το ξαναλέω, από τα περιφερειακά κανάλια, τα δικά σας, αυτά είναι τα μεγάλα κανάλια. Από αυτά τα κανάλια μαθαίνει ο κόσμος τις πραγματικές ειδήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω κάπου να τα ξαναπούμε.